1962. Ανάλυση και ο κύριος Παύλος εδώ. 62, δεν είμαι ρομπότ. Αναζήτηση. Λοιπόν, πού ψηφίζεις? Στο 12ο δημοτικό, στο 82. Στο 82. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Α, να σε καλά, να σε καλά, ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Για μισό λεπτό παρακαλώ. Γιατί έρχονται εδώ, φεύγουν από εδώ. Πάμε λοιπόν. Εκλογικός αριθμός. Όχι. Δεν μπορεί να έχουν να πηγαίνουν στο φινάδε. Ποιος με πουλήσει. Μισό λεπτό κυρία Μαριόλη. Σοφία. Ελάτε λίγο να περνάει ο κύριος. Σοφία. Ο πατέρας. Γεώργιος. Έτος γεννήσεως 1954. Αναζήτηση. Πού ψηφίζετε? Ψηφίζετε εδώ στο 73. Εδώ είναι το 72. Από πάνω είναι το 73. Από πάνω. Θα ανέβετε από πάνω. Αν μπορείτε να μου βοηθήσετε για το Δήμο Καλαμάτας. Το Δήμο, Νίκολα μου. Μην το δώσουμε πάνω.